Μια σημαντική δωρεά ζωής έκαναν στην παιδοαιματολογική κλινική του Παγνή, τη μοναδική στην Κρήτη, οι Lions Νοτίου Ελλάδας που αντικατέστησαν τον παλαιό καταψύκτη βιολογικού υλικού με ένα νέο τελευταίας τεχνολογίας. Έχουμε πολύ μεγάλη ευαισθησία στα παιδιά. Σε επικοινωνία που είχαμε, επειδή θέλαμε να κάνουμε μια δωρεά για τον παιδικό καρκίνο, μάθαμε ότι υπάρχει μια μεγάλη ανάγκη όσον αφορά έναν υπερκαταψύκτη για την φύλαξη των δειγμάτων των ασθενών. Η Λέσκη, η οποία έχει αναλάβει τον παιδικό καρκίνο, λειτουργήσε πάρα πολύ σωστά, βρήκε μια πολύ μεγάλη χορηγία. Μετά έγιναν εκδηλώσεις των Λεσκών, συγκεντρώσαμε τα χρήματα, είναι περίπου 12-13.000 νομίζω στήχησε ο καταψύχτης, ο υπερκαταψύχτης, και σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να τον παραδώσουμε στο νοσοκομείο. Θα πρέπει να ευχαριστήσω και τους Lions και την κυρία Κοτσόνη για την πρωτοβουλία που πήρα για να μας δωρήσουν αυτό το μηχάνημα, το οποίο θα συμβάλλει και στη συνεργασία των δύο κλινικών, αλλά και στην καλύτερη διατήρηση και φύλαξη των δειγμάτων. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα όταν η κοινωνία των πολιτών, όταν συνανθρώποι μας, με κάποιο τρόπο συμβάλλουν και θεωρούν ότι αυτό το οποίο μας δίνουν, το δίνουν ως φίλοι του νοσοκομείου, αξιοποιείται και εξυπηρετεί τις ανάγκες πραγματικά. Ο καταψύκτης διατηρεί σε θερμοκρασία μείον 80 βαθμών Κελσίου κύτταρα νοτιαίου μυελού που λαμβάνονται από τους ίδιους τους ασθενείς για να μπορούν να ακολουθούν έπειτα πιο αποτελεσματικά προγράμματα χημειοθεραπείας. Η προμήθεια μηχανημάτων όπως αυτό είχε γίνει στο παρελθόν πριν από 25 και 30 χρόνια, τα οποία λόγω της παλαιότητας οφείλουν να αντικατασταθούν, γιατί πραγματικά η οποιαδήποτε ζημιά στα μηχανήματα αυτά μπορεί να έχει σοβαρές επιπτώσεις στο βιολογικό υλικό το οποίο καταψύχεται, και η αντικατάσταση λοιπόν ενός καταψύκτη τέτοιου, ο οποίος ήδη έπρεπε να έχει αποσυρθεί και να αντικατασταθεί από ένα νέο, είναι πάρα πολύ σημαντική στη δουλειά μας και στην φύλαξη και επεξεργασία του βιολογικού υλικού των παιδιών. Η Κλινική Αιματολογίας Ογκολογίας Παιδών λειτουργεί πάνω από 25 χρόνια στο Παγνή και παράλληλα λειτουργεί η Μονάδα Αυτόλογων Μεταμοσχεύσεων μαζί με το Εργαστήριο Επεξεργασίας Μοσχευμάτων και Βιολογικού Υλικού των Παιδιών.